Ito. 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 Έλα, παιδί μου. Έλα εδώ. Ito. Ito. Έλα. Άνοιξε την πόρτα, έλα. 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 Αρτελής. Άνοιξε την πόρτα, την άλλη, την άλλη. Άνοιξε την πόρτα, έλα. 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 Έλα, ναι, ναι, ναι. Έλα, μπράβο, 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 μπράβο. Παναγία μου. Χριστέ μου. Πατσούλα μου όμορφη. Back to the dorms. Are you serious? What's wrong? It's probably just like a delayed hangover or something. I'm fine though. I can come work. No, that's fine. Just I'll see you Iro. at the dorm. Θέλεις ολοχάδια. Ναι. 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 Ναι, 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 ναι. Γλυκούλα. What happened before?